Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό υπόλοιπο Κυριακής, καλό βράδυ Κυριακής σε όλους σας. Έκτακτο βιντεάκι γιατί έχουμε πανσέλινο σήμερα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like γιατί είναι πολύ σημαντικό. Και αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Πολλά φιλιά στα κορίτσια μου τα υπέροχα εκεί. Και θέλω να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί πάντοτε να ταιριάζουν ιδιαιτέρως το αποτέλεσμα που βλέπουμε εδώ αναφορικά με τη δική σας ιστορία. Όποιος λοιπόν θέλει να δούμε τη δική του ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου είναι στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε δηλαδή στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας βγάζει από κάτω τους χρόνους. Στο συγκεκριμένο βίντεο δεν έχουμε χρόνους. Αμέσως από κάτω το link του καινούριου μου καναλιού και αμέσως από κάτω τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας για την Πανσέλινο. Όπως το συνηθίζω λοιπόν πάντοτε, να διαβάζω 2 λόγια από κάποιον ή κάποια αστρολόγο για να δούμε και αυτή την άποψη, έτσι. Που βασικά είναι συνήθως, οι αστρολόγοι είναι που αναφέρονται σε αυτά τα αστρολογικά φαινόμενα. Όπως είναι η Πανσέλινος, η Νέα Σελήνη, θα μου πείτε γιατί οι αστροφυσικοί δεν ασχολούνται. Βεβαίως και ασχολούνται. Λοιπόν, anyway, πάμε λοιπόν να σας διαβάσω 2 λόγια από την κυρία Άση Μπίλιου, που από ό,τι βλέπω, από ό,τι διαβάζω, είναι λίγο ζόρικη Πανσέλινος, αλλά δεν βαριέστε. Αν σκεφτούμε πόσο χρονών είναι ο καθένας μας και πόσες αντίστοιχες Πανσελίνους έχουμε περάσει και είμαστε μια χαρά τέλεια και είμαστε ακόμα εδώ, οκ, άλλη μια φορά, όλα καλά. Η Πανσέλινος λοιπόν στους διδύμους θέλει προσοχή και ψυχραιμία. Είναι η τελευταία Πανσέλινος του 24 και ολοκληρώθηκε το πρωί της Κυριακής, σήμερα δηλαδή, στις 11 το πρωί και στον άξονα διδύμων τοξότη, με τη σελήνη στους διδύμους και τον ήλιο στον τοξότη, και επηρεάζει περισσότερο τα μεταβλητά ζώδια, δηλαδή δίδυμους, παρθένους, τοξότες και ιχθύες που έχουν γεννηθεί στο τρίτο δεκαήμερο. Ουφ, δόξα τω Θεώ, δεν με πιάνει. Λοιπόν, η Πανσέλινος δίνει τον πρώτο λόγο στη σελήνη και πολλές φορές τα γεγονότα που τη συνοδεύουν συνδέονται με γυναίκες στη ζωή μας. Γιατί ο ήλιος συνδέεται με τους άντρες και η σελήνη με τις γυναίκες. Αυτή ήταν δική μου παρένθεση. Λοιπόν, ενώ μπορεί να βιώσουμε το τέλος καταστάσεων ή την ολοκλήρωσή τους, το γεγονός ότι πραγματοποιείται στο ζώδιο των διδύμων συνδέει την Πανσέλινο με την επικοινωνία, τις μετακινήσεις, τα ταξίδια, τα στενά συγγενικά μας πρόσωπα, τους γείτονες, τους συνεργάτες και ό,τι σχετίζεται με την εκπαίδευση, τη μάθηση αλλά και την νεολαία. Όμως ο Ερμής, ο κυβερνήτης των διδύμων και της Πανσελίνου, είναι στο τέλος της ανάδρομης πορείας του, ορθοδρομεί το βράδυ, οπότε επιτέλους, και περιπλέκει τη σκέψη και τη δράση μας, και φέρνει έντονη σύγχυση, παρεξηγήσεις και καθυστερήσει στα σχέδιά μας. Και εγώ έκανα χαρά που γυρίζει ορθόδρομος. Η παγωμένη Πανσέλινος ή Πανσέλινος της Μεγάλης Νύχτας, όπως ήθιστε να ονομάζεται συμβολικά το φεγγάρι του Δεκεμβρίου λόγω των χαμηλών θερμοκρασιών,
και του γεγονότος ότι σε αυτό το μήνα έχουμε τη μεγαλύτερη νύχτα του έτους, τώρα των χαμηλών θερμοκρασιών δεν πολύ ισχύει για όλη την Ελλάδα, με τίποτα. Λοιπόν, μας καλεί να δούμε με ψυχραιμία και αποστασιοποιημένα τα πράγματα που συμβαίνουν γύρω μας. Ψυχρά δηλαδή, χωρίς να ανακατεύεται το θυμικό μας. Όμως αυτό δεν είναι εύκολο, γιατί υπάρχει ένα τετράγωνο με τον Ποσειδώνα που θα φέρει χάος στη σκέψη μας και θα μας κάνει ευάλωτους στην κρίση μας. Επίσης, υπερπληροφόρηση, πληροφορία, επιφανειακά φλερτ, το χάσιμο του χρόνου και ενέργειας, χωρίς ιδιαίτερο σκοπό, μπορεί να οδηγήσουν σε χαοτικές καταστάσεις αν τα αφήσουμε να μας παρασύρουν με αυτό το φεγγάρι. Παράλληλα, επειδή η Πανσέλινος σχηματίζει σύνοδο με τον ανάδρομο Δία και τετράγωνο με τον Κρόνο, θα υπάρχουν πιέσεις και εμπόδια, αφού από τη μία θα θέλουμε να επεκταθούμε και να δημιουργήσουμε και από την άλλη κάτι θα φρενάρει την πρόοδό μας και αυτό θα μας φορτίσει συναισθηματικά. Ψυχραιμία λοιπόν και υπομονή, γιατί εννοείται ότι πάντα πρέπει να κρατάμε την ψυχραιμία μας και τον έλεγχο, γιατί αυτή είναι και η πιο μεγάλη μας δύναμη. Το πώς αντιμετωπίζουμε οτιδήποτε κι αν συμβεί στη ζωή μας. Το ζώδιο των διδύμων που φιλοξενεί την Πανσέλινο είναι αυθόρμητο, αικίνητο και κυκλοθυμικό. Φημίζεται για την περιέργειά του και έχει να κάνει με την έκφραση και την επικοινωνία. Μπορεί να θέλουμε να εκφράσουμε ό,τι νιώθουμε, να τα βγάλουμε από μέσα μας, ό,τι μας βαραίνει, αλλά επειδή ο Ερμής είναι ακόμα ανάδρομος και οι όψεις της Πανσελίνου δεν είναι και οι πιο ευνοϊκές, μπορεί είτε να πούμε αλήθειες που πονάνε και μάλιστα με πολύ προκλητικό τρόπο, είτε να μην μπορούμε να συνεννοηθούμε. Άρα προσοχή και εκεί. Λοιπόν, εντάξει, δεν βλέπω και τόσα πολλά έτσι στοιχεία. Ένα μικρό χάος, μία συνεννοησία, ένας εκνευρισμός. Εντάξει, δεν ξέρω, εγώ δεν τα θεωρώ και τόσο πολύ τραγικά όλα αυτά, γιατί ούτως ή άλλως είναι καταστάσεις στις οποίες ζούμε σε καθημερινή βάση. Άρα, τέλος πάντων, πάμε να τα δούμε τώρα εμείς, να δούμε εδώ με τα δικά μας τι γίνεται. Αυτά είναι τα ωραία ρε παιδιά. Ναι, τέλος. Άσος μπαστούνι. Ένας υπέροχος, πάρα πολύ δημιουργικός άσος. Αρσενική ενέργεια. Πάθος. Ενθουσιασμός. Δημιουργικότητα. Δημιουργία. Αγάπη για τη ζωή. Ξεκινήματα. Αλλά είναι μία κάρτα η οποία έχει συνδεθεί πάρα πολύ και με την ερωτική πράξη. Όλα καλά λοιπόν. Και είναι κάρτα βάσης και μας δηλώνει το λόγο για τον οποίο κάποιοι από εσάς παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Σούπερ. Λοιπόν, τώρα, όπως σας είπα, εδώ έχουμε έναν καταπληκτικό άσο, γιατί οι άσοι είναι πάντοτε ευλογίες στη ζωή μας. Είναι ξεκινήματα στη ζωή μας. Και το να έχουμε την χαρά και την ευλογία πραγματικά να κάνουμε καινούργια ξεκινήματα, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μα πάρα πολύ σημαντικό. Και επίσης, μια και οι άσοι δεν μπορούν να μας εξασφαλίσουν μακροπρόθεσμα αποτελέσματα, αλλά την αρχή τους, τότε εδώ ο συγκεκριμένος άσος μας λέει ότι προχώρα, μπορείς. Μπορεί δηλαδή να ξυπνήσατε σήμερα το πρωί με μια καταπληκτική ιδέα. Μην την αφήσετε να πάει χαμένη. Μην την αφήσετε να πάει χαμένη. Γιατί μπορεί να είναι το ξεκίνημα μιας εξαιρετικής κατάστασης. Όποιας κατάστασης. Θάνατος. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού, που σημαίνει
μεταμόρφωση. Κάτι κλείνει, ένας κύκλος μάλλον, κλείνει, ταιριάζει μια χαρά για πανσέλινο, για να ανοίξει ένας καινούριος υπέροχος. Και φυσικά εννοείται ότι θα πω για άλλη μία φορά την υπέροχη ερμηνεία που δίνεται για τη συγκεκριμένη κάρτα στην Ταρό των Δρύδιδων. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Πάντοτε πρέπει να κάνουμε χώρο για να έρχεται αυτό το υπέροχο καινούριο. Όλα μαζί δεν μπορούμε να τα πάρουμε. Να κουβαλήσουμε όλο μας το παρελθόν και όλα, τα πάντα όλα. Τους ανθρώπους, τις καταστάσεις, για να περάσουμε σε κάτι καινούριο. Δεν γίνεται. 8 κούπα. Λοιπόν, εδώ φαίνεται ότι, ξέρετε, αν έκανα ας πούμε προσωπικό άνοιγμα σε κάποιον, θα έλεγα κάτι συμβαίνει, τρέχει στη ζωή σου. Μην αδιαφορήσεις, γιατί μπορεί να αξίζει πραγματικά τον κόπο. Κλείσε κεφάλαια ζωής, τα οποία δεν σε εξυπηρετούν πλέον, δεν έχουν κάτι να σου προσφέρουν. Φύγε από καταστάσεις οι οποίες μπορεί να μην θέλεις να φύγεις, αλλά δεν οδηγούν πουθενά. Πολλές φορές μπορεί να αγαπήσουμε έναν άνθρωπο που αντικειμενικά δεν μπορούμε να είμαστε μαζί. Εκεί δεν γίνεται να καθίσουμε για πάντα. Φυσικά εννοείται ο καθένας σας θα κάνει αυτό που του αρέσει, εννοείται. Απλώς εγώ λέω τη γνώμη μου. Λοιπόν, αυτά για πρώτες ενέργειες, πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Ωραιότατα. Πάμε. Το τώρα μας. Τι γίνεται τώρα, παιδιά. Δικαιοσύνη και 10 σπαθιά. Λοιπόν, έχω να σας πω ότι 10 σπαθιά, ένας κύκλος πρέπει να κλείσει. Δηλαδή είναι κάτι που το βλέπουμε τόσο πολύ έντονα στο συγκεκριμένο άνοιγμα, που είναι απίστευτο όμως. Έτσι επαναλαμβάνεται το ίδιο μοτίβο ξανά και ξανά. Ένας κύκλος πόνου εδώ μας δίνει και πιο συγκεκριμένα πράγματα. Ένας κύκλος πόνου πρέπει να κλείσει. Ίσως δυσκολεύεστε να τον κλείσετε αυτό τον κύκλο, γιατί θέλετε να δικαιωθείτε. Και φυσικά έχετε απόλυτο δίκιο. Αλλά η ζωή έχει αποδείξει ότι δεν δικαιωνόμαστε πάντοτε από εκεί που θέλουμε. Ίσως και ποτέ δεν δικαιωνόμαστε από αυτόν που μας έχει αδικήσει ή αυτή που μας έχει αδικήσει. Γιατί αν ήταν να δικαιωθούμε από εκεί, εξ αρχής, παιδιά, δεν θα μας είχαν αδικήσει. Θα ήταν διαφορετική η σχέση μας. Δυστυχώς όμως. Λοιπόν, για να δούμε πώς έχετε οδηγηθεί ως εδώ. Από έναν χωρισμό. Από έναν χωρισμό ο οποίος μπορεί να έγινε και αρκετά δύσκολα, δηλαδή να ανταλλάξετε και λόγια σπαθιά μεταξύ σας. Στο πρόσφατο παρελθόν είτε έχετε κάνει μία εσωτερική διαδρομή και έχετε ανακαλύψει και πάλι τη δύναμη μέσα σας, είτε νιώσατε πολύ μόνες. Για να δούμε το μέλλον που μας πάει. Τι λες τώρα, η πρώτη σκούπα ρε παιδιά. Έρχεται, μια αγαπούλα έρχεται εδώ. Τέλεια. Για να δούμε πώς θα εξελιχθεί όλο αυτό. Και υπότις πεντάκτηνο, μάλιστα. Ετοιμαστείτε παιδιά να υποδεχτείτε όλους τους υπότες ή τις πριγκίπισσες για τους κυρίους της παρέας, γιατί γινόμαστε μια πολύ μεγάλη παρέα εδώ.
υπό τη σκούπα, να δούμε τα ζώδια λίγο, δεν έχω πει ζώδια. Έχουμε 2 φορές καταρχάς το ζώδιο της Παρθένου, παιδιά. Που είναι μέσα στους ανθρώπους που επηρεάζει αυτή η Πανσέλινος, στα ζώδια μάλλον που επηρεάζει η Πανσέλινος, είναι το ζώδιο της Παρθένου, αλλά είπαμε το τρίτο δεκαήμερο, λέει η κυρία Μπίλιο, γι' αυτό καταχάρηκα κιόλας, γιατί εγώ είμαι το πρώτο δεκαήμερο. Λοιπόν, οπότε χάρηκα. Έχουμε δικαιοσύνη, εδώ έχουμε το ζώδιο του Ζυγού, υπό τη σκούπα είναι Ιχθύς, και φαίνεται ότι αυτός ο καινούριος έρωτας, πιθανότατα, θα εξελιχθεί σε πολύ αργούς ρυθμούς. Και καλά θα κάνει, γιατί σε κάθε καινούρια σχέση πρέπει να γνωριζόμαστε με τον άλλον. Να γνωριζόμαστε καλά. Όσο καλά μπορούμε βέβαια, έτσι, γιατί μπορεί να είσαι με έναν άνθρωπο 30 χρόνια και να μην τον ξέρεις. Λοιπόν, 10 πεντάκτηνα, παιδιά, τι ωραία. Αυτοί, όσοι και όσες έχετε αυτή την εικόνα για τον εαυτό σας ή νιώθετε έτσι, σας δίνω πολλά συγχαρητήρια. Λοιπόν, έχουμε την κάρτα η οποία είναι ο άρχοντας του πλούτου. Χρήματα, ακίνητη περιουσία, επιχειρήσεις, τα πάντα όλα όμως. Από την άλλη, είναι μία κάρτα συνδεδεμένη με την οικογένεια, με την παραδοσιακή της μορφή όμως, έτσι. Είτε τη δική σας οικογένεια, είτε την πατρική σας αν δεν έχετε κάνει εσείς οικογένεια. Πάντως είναι μία καταπληκτική κάρτα και χαίρομαι πάρα πολύ αν βλέπετε έτσι τον εαυτό σας, γιατί πέραν της σταθερότητας, έτσι, της ασφάλειας και της αγκαλιάς που νιώθουμε στην οικογένειά μας ή για την οικογένειά μας, εδώ έχουμε και την ασφάλεια που νιώθει ένας άνθρωπος που είναι καλά στα οικονομικά του. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή να έχει εξασφαλισμένα τη διαβίωση του, εν πάση περιπτώσει, το σπίτι του κλπ. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση, όπως και να το κάνουμε. Πάμε να δούμε το περιβάλλον σας. Κάποιος ή κάποια κλαίνε, τους λείπετε απεριόριστα, αλλά καλά να πάθουν, λέω εγώ, γιατί προφανώς δεν σας φέρθηκαν και καλά για να σας χάσουν. Αφήστε τους να κλαίνε, δεν πειράζει. Ελπίδες ή φόβοι. Ελπίδες θα την πω αυτή την κάρτα, φόβοι δεν θα την πω. Γιατί είναι το 3 μπαστούνι, είναι η κάρτα, τα τριάρια στην ταρό, είναι και κάρτες δημιουργικότητας. Βεβαίως, σημαίνουν και την ύπαρξη τρίτου προσώπου, έτσι. Όμως, από εκεί και πέρα, επειδή είναι ελπίδες ή φόβοι, μπορεί να δηλώνει ότι κάποιος από εσάς, κάποια από εσάς, θέλει να πάει στο εξωτερικό, είτε για ταξίδι αναψυχής, είτε για να εργαστεί στο εξωτερικό. Το οποίο, αν είναι επιλογή σας, είναι πάρα πολύ καλό να το κάνετε. Καλά, για το ταξίδι αναψυχής δεν το συζητάμε καν. Είναι σούπερ. Λοιπόν, για να δούμε και την τελευταία. Παιδιά, τι γίνεται εδώ? Τι καταπληκτικό άνοιγμα είναι αυτό που έχουμε σήμερα. Εντάξει, είναι τέλειο. 10 κούπα. Ανοίξαμε και το δεύτερο καλύτερο δεκάρι στην ταρό. Δεν ξέρω τι λένε οι αστρολόγοι, αλλά εδώ, να ξέρετε, η δική μας η υπέροχη παρέα έχει μόνο υπέροχα πράγματα να λάβει από αυτή την Πανσέλινο. Είπαμε εδώ, έχουμε οικογένεια, έχουμε πολύ καλά οικονομικά, έχουμε επιχειρήσεις, έχουμε. Και εδώ έχουμε, παιδιά, συναίσθημα. Βεβαίως και οι δύο κάρτες συνδέονται με το γάμο, έτσι, και με την οικογένεια. Εδώ είναι και πολλές φορές, αν με κάποιον άνθρωπο έχετε τσακωθεί, είναι και η συμφιλίωση, είναι το ουράνιο τόξο που βγαίνει σε κάθε περίπτωση, είτε αφορά σχέση, είτε οτιδήποτε άλλο στη ζωή σας.
Το σημαντικό είναι ότι το ουράνιο τόξο θα βγει και πάλι στη ζωή σας. Και αυτό για μένα είναι μεγαλειώδες. Δηλαδή δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε ωραιότερο άνοιγμα, πραγματικά σας λέω. Και μακάρι αμήν γέννητο έτσι όπως τα είδαμε και ακόμα 1000 φορές καλύτερα. Και πιο όμορφες εξελίξεις να μας φέρει αυτή η Πανσέλινος που εμείς την είδαμε σούπερ. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε. Και από τις πρώτες ενέργειες είπαμε ότι πρέπει να κλείσετε κάποιους κύκλους ζωής οι οποίοι δεν σας εξυπηρετούν πλέον. Έντονα αυτή η ενέργεια εμφανίζεται και εδώ, ότι ένας κύκλος πόνου πρέπει να κλείσει, γιατί μην περιμένετε κανένα να σας δικαιώσει, εκτός από τον ίδιο σας τον εαυτό. Εσείς θα σας δικαιώσετε. Ως εδώ λοιπόν έχετε οδηγηθεί μέσα στον πόνο και όλα αυτά και στην αναζήτηση της δικαίωσης από έναν πιθανότατα άσχημο χωρισμό, με πολύ σκληρά λόγια. Αυτό ίσως σας οδήγησε σε μια βαθιά ενδοσκόπηση ή στο να νιώσετε απέραντη μοναξιά. Όμως ο υπότης σκούπα έρχεται πάνω στο κατάλευκο του άλογο να σας καλέσει να βγείτε έξω, να περάσετε όμορφα και να ξεκινήσει μια καινούρια σχέση βήμα το βήμα, με αργά και σταθερά βήματα. Εδώ σας είπα, ό,τι και να σας πω είναι καταπληκτική η κάρτα και εύχομαι πραγματικά όλες και όλοι να βλέπετε έτσι ακριβώς τον εαυτό σας. Στο περιβάλλον σας κάποιος θρηνεί, δεν μπορώ να αποκλείσω παιδιά για την επιστροφή, έτσι, κάποιου ανθρώπου, καθόλου δεν μπορώ να την αποκλείσω, αλλά βάζουμε και το καινούριο μέσα. Είναι και για τις δύο περιπτώσεις. Εδώ λοιπόν με το 3 μπαστούνι είναι πολύ πιθανό, πέρα από αυτά που σας είπα για τα ταξίδια κλπ, είναι πολύ πιθανό να κάνετε ή να έχετε κάνει το καλύτερο που μπορούσατε και περιμένετε με αγωνία θετική έτσι και θετική ματιά μία εξέλιξη η οποία φαίνεται ότι έρχεται και έρχεται μεγαλειώδης βέβαια, γιατί εδώ έχουμε το υψηλότερο σημείο των συναισθημάτων, έχουμε την επιτυχία, την ευτυχία, την επίτευξη στόχου, είναι μία υπέροχη κάρτα για τα πάντα, παρόλο που εδώ απεικονίζεται με ένα ζευγάρι και βεβαίως γιατί όχι και με ένα ζευγάρι, είναι όπως σας είπα και κάρτα γάμου και εντάξει, ένα υπέροχο άνοιγμα, καλή και ευλογημένη Πανσέλινο, γιατί η Πανσέλινος έχει επίδραση 3 μέρες πριν και 3 μέρες μετά και όλα καλά και ευλογημένα. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.